Υπέρ των ευσεβεστάτων και θεοφυλάκτων βασιλέων ημών Κωνσταντίνου και Άννης Μαρίας, του ευσεβεστάτου διαδόχου αυτών Παύλου, πάσης της βασιλικής οικογενείας του ευσεβούς ημών έθνους και του φιλοχρήστου στρατού. Άρχισε τη λειτουργία της η ετησία διεθνής έκθεσης. Στα προπήλαια, ο πρόεδρος και ο διευθυντής της εκθέσεως υποδέχονται τους βασιλείς. Μετά των αγιασμών, ο βασιλεύς εκήρυξε την έναρξη της λειτουργίας της εκθέσεως, η οποία αποτελεί εκδήλωση τεραστίας σημασίας για την οικονομία της χώρας μας.